Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα δούμε μαζί πώς μπορούμε να φτιάξουμε αυτό το υπέροχο χειμωνιάτικο πιάτο, χοιρινό με ελέφαντες πρεσπών ή φασόλια γίγαντες στο φούρνο. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία εκτέλεσης της συνταγής μας. Έχουμε εδώ 500 γραμμάρια φασόλια γίγαντες ή ελέφαντες πρεσπών, τα οποία από βραδείς τα βάλαμε σε νερό με λίγη μαγειρική σόδα, μία κουταλιά της σούπας, μαγειρική σόδα, γνωστή και ως βιτανθρακικό νάτριο. Τα αφήσαμε λοιπόν για ένα ολόκληρο βράδυ και τώρα θα αδειάσουμε το νερό, θα τα ξεπλύνουμε και θα τα βάλουμε σε μία κατσαρόλα με άφθονο νερό, όπου θα τα βράσουμε για περίπου 45 λεπτά από την στιγμή που θα ξεκινήσει ο βρασμός. Στο μεταξύ λοιπόν εμείς θα κάνουμε μια προπαρασκευή με τα λαχανικά μας. Έχουμε λοιπόν εδώ 3 μέτρια καρότα, τα οποία τα έχουμε καθαρίσει και θα τα κόψουμε σε λεπτές φετούλες. Τα καρότα μας είναι έτοιμα λοιπόν και θα τα μεταφέρουμε σε ένα σκεύος. Και θα συνεχίσουμε με 2 μεγάλα κρεμμύδια ή 3 μέτρια, τα οποία και αυτά θα κόψουμε βλέπετε πρώτα κατά μήκος και έπειτα κατά πλάτος. Εδώ δεν χρειάζεται κάποια ιδιαίτερη τεχνική στις κοπές. Τα βλέπετε. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν θα κόψω και τα υπόλοιπα. Έτοιμο λοιπόν και το κρεμμύδι μας. Δεν χρειάζεται να λερώσουμε άλλο σκεύος. Στο ίδιο σκεύος με τα καρότα μπορούμε να το βάλουμε. Συνεχίζουμε με 3-4 σκελίδες σκόρδο. Εγώ όπως βλέπετε έχω περισσότερες γιατί αυτές εδώ είναι πάρα πολύ μικρές. Θα τις τεμαχίσουμε λοιπόν, αφαιρώντας και φλούδια που τυχόν έχουν παραμείνει. Έτοιμο λοιπόν και το σκόρδο μας, θα το μαζέψουμε και θα το βάλουμε και αυτό σε ένα σκεύος. Και θα συνεχίσουμε με μία πιπεριά γλυκιά κόκκινη τύπου Φλωρίνης και μία πιπεριά πράσινη φλάσκα γλυκιά επίσης, τις οποίες θα καθαρίσουμε και θα κόψουμε σε μικρά κομμάτια. Τα σπόρια δεν χρειάζεται να τα αφαιρέσετε και εντελώς. Τα σπόρια της πιπεριάς είναι βρώσιμα και όχι μόνο αυτό, αλλά κάνουν και καλό. Το γνωρίζετε αυτό φαντάζομαι. Λοιπόν, θα τεμαχίσω λοιπόν εδώ την πιπεριά κατά μήκος και τώρα θα κόψω σε μικρά κυβάκια. Έτοιμη η κόκκινη, πάμε και με την πράσινη. Θα βγάλουμε τα περισσότερα σποράκια. Κόβουμε στη μέση και ακριβώς όπως και με την κόκκινη κόβω κατά μήκος και έπειτα κατά πλάτος. Και θα μεταφέρω και τις πιπεριές σε ένα σκεύος γιατί ακόμα μου χρειάζεται το ξύλο κοπής. Και θα συνεχίσουμε με
όριμες γινωμένες ντομάτες, περίπου στα 800 με 900 γραμμάρια, τις οποίες θα κόψουμε σε διαχειρίσιμα κομμάτια και θα τις τοποθετήσουμε μέσα σε ένα blender για να τις τρίψουμε. Αν δεν θέλετε να χρησιμοποιήσετε φρέσκια ντομάτα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε 400 γραμμάρια συμπυκνωμένο χυμό ντομάτας. Βλέπετε, θα πολτοποιήσουμε, θα αδειάσουμε σε ένα μπολ και θα συνεχίσουμε με τις υπόλοιπες για να έχουμε ντοματούλα για τη σάλτσα μας. Έτοιμος λοιπόν και ο χυμός της ντομάτας. Και θα συνεχίσουμε με μισό ματσάκι μαϊντανό και μισό ματσάκι άνηθο, τα οποία θα ψιλοκόψουμε. Να αφαιρέσουμε πρώτα το κάτω μέρος, τα κοτσάνια, τα πολύ χοντρά. Οπότε λοιπόν ξεκινάμε να κόβουμε. Έτοιμο λοιπόν και το μείγμα των φρέσκων μυρωδικών μας. Αυτό που θα κάνουμε λοιπόν τώρα είναι να περιμένουμε να γίνουν τα φασόλια, να βράσουν δηλαδή για 45 λεπτά και θα προχωρήσουμε στη συνέχεια την παρασκευή του φαγητού μας. Μπορείτε βέβαια να εκτελέσετε την παρασκευή παράλληλα χρησιμοποιώντας δύο διαφορετικές εστίες της κουζίνας σας. Τα φασόλια μας λοιπόν είναι έτοιμα. Έχουν περάσει 45 λεπτά, ακόμα κρατάνε, δεν έχουν γίνει εντελώς και έτσι πρέπει να είναι. Έχουμε σουρώσει, έχουμε ξεπλύνει και τα έχουμε αδειάσει σε μια γάστρα και θα προσθέσουμε 100 μιλιλίτρα ελαιόλαδο. Μην ξεχνάμε ότι το φαγητό αυτό υπάγεται στην κατηγορία λαδερά. Ανακατεύουμε πολύ απαλά, να μην λιώσουμε τα φασόλια. Και πλέον είμαστε έτοιμοι για να ξεκινήσουμε τη διαδικασία με τη σάλτσα. Σε ένα βαθυσκευός έχουμε τοποθετήσει χοιρινό λαιμό. Είναι περίπου στο 1.200. Μπορείτε να βάλετε βέβαια και λιγότερο. Και θα βάλουμε αλάτι. Αρκετό πιπεράκι. «100 μιλιλίτρα ελαιόλαδο». Και θα καβουρδίσουμε το κρέας πολύ καλά από όλες τις πλευρές του. Θα προσθέσουμε φυσικά λίγους κόκκους μπαχάρι και λίγη καπνιστή πάπρικα και λίγο μπούκοβο καυτερό ή γλυκό. Εγώ θα προτιμήσω το γλυκό μπούκοβο. Και πολύ λίγη ρίγανη. Περιστασιακά θα γυρίζουμε και από την άλλη πλευρά μέχρι να πάρει ένα ωραίο ρόμπινο χρώμα. Η ποσότητα του κρέατος είναι αρκετά μεγάλη για το τηγάνι αυτό, όπως βλέπετε. Κανονικά θα έπρεπε να χρησιμοποιήσω ένα μεγαλύτερο. Θα καβουρδίσουμε λοιπόν το κρέας μας από όλες τις πλευρές και όταν πάρει ένα ρόμπινο χρώμα θα το αποσύρουμε από το τηγάνι και θα το τοποθετήσουμε στη γάστρα μας. Εννοείται πως όποια κομμάτια ροδίζουν πρώτα μπορούμε να τα αφαιρούμε από το τηγάνι, οπότε να εξοικονομήσουμε χώρο. Το κρέας μας έχει ροδίσει, οπότε μπορούμε πλέον να το αφαιρέσουμε από το τηγάνι.
και θα το αφήσουμε λίγο να ξεκουραστεί μέχρι να ετοιμάσουμε τη σάλτσα μας. Έχουμε αφαιρέσει λοιπόν το κρέας από το τηγάνι και ήρθε η ώρα να προσθέσουμε τα λαχανικά μας. Κρεμμυδάκι, καρότο. Θα σοτάρουμε μέχρι λίγο να μαραθεί το κρεμμύδι μας και βέβαια θα προσθέσουμε και τις πιπεριές μας. Τα λαχανικά μας έχουν ήδη γυαλίσει, οπότε θα ρίξουμε και το σκόρδο και θα τσιγαρίσουμε ελαφρά και το σκόρδο μας. Στο σημείο αυτό θα προσθέσουμε ένα κύβο λαχανικών, μια μισή κουταλιά της σούπας πελτέ ντομάτας και θα τσιγαρίσουμε λίγο και το πελτέ μας. Θα σβήσουμε με περίπου 100 μιλιλίτρα κρασί. Θα προσθέσουμε 2 φύλλα δάφνης και θα περιμένουμε μέχρι να εξατμιστεί η εθανόλη, δηλαδή το αλκοόλ, το ενόπνευμα από το κρασί μας. Η αλκοόλη έχει ήδη εξατμιστεί και η σάλτσα μυρίζει απίστευτα. Στο σημείο αυτό λοιπόν θα σβήσω την εστία, θα προσθέσουμε την τριμμένη ντομάτα. Υπενθυμίζω ότι είναι περίπου στα 800 με 900 γραμμάρια. Αν δεν θέλετε φρέσκια ντομάτα θα βάλετε συμπυκνωμένο χυμό 400 γραμμάρια. Προσθέτω 100 περίπου μιλιλίτρα νερό. Δεν χρειάζεται να βράσει η σάλτσα, γιατί μην ξεχνάμε ότι το φαγητό θα ψηθεί και στο φούρνο για 1 ώρα με 1 ώρα και 15 λεπτά. Θα προσθέσουμε λοιπόν και τα φρέσκα μυρωδικά. Ένα γρήγορο ανακάτεμα και θα περιμένουμε μέχρι να καταλαγιάσει ο βρασμός, ώστε να στρώσουμε το φαγητό μας στη γάστρα. Έχουμε λοιπόν τους γίγαντες στη γάστρα, τους έχουμε περιχύσει με 100 μιλιλίτρα ελαιόλαδο. Θα προσθέσουμε στη γάστρα το κρέας. Ξαφνικά η ποσότητα του κρέατος μειώθηκε, γιατί το τηγανιτό κρέας είναι πειρασμός, οπότε κρατήσαμε και 1-2 κομματάκια. Το ζουμάκι, το οποίο και αυτό θα μπει στη γάστρα. Και τέλος η σάλτσα, την οποία και αυτή θα αδειάσουμε σιγά σιγά στη γάστρα μας. Και θα απλώσουμε τη σαλτσούλα μας μέσα στη γάστρα, φροντίζοντας φυσικά να πάει παντού. Θα προσθέσω μόλις 100 μιλιλίτρα νερό, γιατί από ό,τι βλέπω έχει αρκετό ζουμάκι. Και παράλληλα, όπως πιθανά καταλάβατε, έχω φέρει το κρέας πιο πάνω στην επιφάνεια, να είναι μέσα στη σάλτσα, αλλά και η μία επιφάνειά του να είναι απ' έξω, οπότε να πάρει και ένα ωραίο χρώμα, να μην γίνει βραστό. Βλέπετε. Και το φαγητό μας είναι έτοιμο για το φούρνο. Οπότε λοιπόν σκεπάζουμε τη γάστρα μας και θα ψήσουμε στο φούρνο, σε συμβατικό φούρνο, στους 200 βαθμούς Κελσίου για περίπου 1 ώρα και 15 λεπτά. Ιδανικά για όσους είστε στο χωριό ή στο εξοχικό, να βάλετε τη γάστρα και να ψήσετε σε ξυλόφουρνο μέχρι να μελώσει η σάλτσα. Το φαγητό μας είναι έτοιμο λοιπόν και μπορούμε πλέον να σερβίρουμε.
Όπως βλέπετε το φαγητό έχει μείνει με τη σαλτσούλα του. Αυτή είναι λοιπόν η συνταγή μας. Χοιρινό με ελέφαντες πρεσπών ή φασόλια γίγαντες στη γάστρα. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Με την ευκαιρία θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και φυσικά με το like και τα πολύτιμα σχόλια που μας αφήνετε και που μας κάνουν να νιώθουμε μια ζεστή, διαπροσωπική, ανθρώπινη επαφή και επικοινωνία. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.